Τι συμβαίνει όταν η φωνή που νόμιζαν ότι έλεγχαν ξαφνικά εξαφανίζεται, όταν εκείνος που θεωρούσαν ότι θα εξηγούσε, θα αντιπαρατέθηκε, θα αποδείκνυε, επιλέγει να εξαφανιστεί αντιθέτως. Εκεί είναι που το έδαφος κάτω από τα πόδια τους αρχίζει να σύεται, διότι η σιωπή δεν είναι αδυναμία. Η σιωπή είναι δύναμη, και τη στιγμή που την αγκαλιάζεις, όλα αλλάζουν. Δεν ήταν έτοιμη για την απουσία σου, ήταν έτοιμη για την αντίδρασή σου, ήταν έτοιμη για τα λόγια σου, αλλά η σιωπή είναι η καταιγίδα που δεν είδα να έρχεται. Αναστατώνει, αποκαλύπτει, γκρεμίζει κάθε ψευδαίσθηση ελέγχου που νόμιζαν πως είχαν πάνω σου. Ο Μάρκος Αβρίλιος είπε κάποτε: «Έχεις εξουσία πάνω στο μυαλό σου, όχι σε εξωτερικά γεγονότα». Η σιωπή είναι η ζωντανή απόδειξη αυτού. Είναι η διακήρυξη ότι δεν τους επιτρέπεις πλέον είσοδο στα συναισθήματά σου. Είναι η άρνηση να αφήσεις κάποιον να τρέφεται από την ενέργειά σου. Και αυτή η άρνηση ανατρέπει τη δυναμική αμέσως. Δεν το είχαν προβλέψει. Δεν ήταν έτοιμοι για αυτήν. Αλλά εσύ είσαι. Κάθε ένα από τα 8 μαθήματα που θα ακούσεις τώρα είναι ένα όπλο σφυριλατημένο από τη στοική σοφία και ακονισμένο από την αυτοκυριαρχία. Αν κάποτε ένιωσες ότι σε περιφρόνησαν, σε αγνόησαν ή σε υποτίμησαν, αυτός θα είναι ο οδηγός σου για να υπερβείς. Πριν προχωρήσουμε, θέλω να δηλώσεις αυτό τώρα. Η σιωπή μου τρομάζει τους ανάξιους. 1. Η σιωπή τους αφαιρεί τον έλεγχο. Ο επίκτητος μας προειδοποίησε. Κανένας δεν είναι ελεύθερος αν δεν είναι κύριος του εαυτού του. Αυτό είναι η ουσία της σιωπής. Γίνεσαι άτρωτος γιατί δεν τους παραδίδεις τη διατροφή που ζητούν στην αντίδρασή σου. Οι άνθρωποι ευδοκιμούν στον έλεγχο, τρέφονται από τις αντιδράσεις σου, τις εξηγήσεις, τα επιχειρήματά σου. Κάθε λέξη σου είναι καύσιμο. Αλλά όταν σιωπάς, κόβεται η δεξαμενή και μένουν ακυβέρνητοι. Η αυτοπεποίθησή τους θρηματίζεται, η βεβαιότητά τους διαλύεται. Το μυαλό τους γυρίζει εναντίον τους. Ο κυνηγός γίνεται το θύραμα. Όχι επειδή επιτέθηκες, αλλά επειδή σταμάτησες να τους δίνεις πρόσβαση. Η σιωπή δεν τους μπερδεύει, απλώς τους αποκαλύπτει. Δείχνει πόσο βασίζονταν στις αντιδράσεις σου για να νιώσουν δυνατοί. Χωρίς τη φωνή σου, αναγκάζονται να αντιμετωπίσουν το κενό των πράξεών τους. Και αυτό τους τρομάζει, γιατί αποκαλύπτει πόσο ανίσχυροι πραγματικά είναι. Την επόμενη φορά που νιώθεις την ανάγκη να απαντήσεις, ρώτησε τον εαυτό σου. Δίνω έλεγχο ή τον κρατάω, και μετά επέλεξε τη σιωπή. Δες πόσο γρήγορα αρχίζει να ραγίζει η σιγουριά τους. 2. Η σιωπή μετατρέπει την αξία σου σε χρυσό. Ο Σενέκας έγραψε: «Φτωχός δεν είναι ο άνθρωπος που έχει λίγα, αλλά εκείνος που επιθυμεί πάντα περισσότερα». Τίποτα δεν δημιουργεί επιθυμία όπως η σιωπή. Όταν αποσύρεσαι και δεν προσφέρεις την ενέργειά σου με ευκολία, η αξία σου πολλαπλασιάζεται. Σκέψου, όταν ήσουν πάντα διαθέσιμος, δεν υπήρχε λόγος να σε προσέξουν. Δεν έπρεπε να παλέψουν για την προσοχή σου. Εσύ τους την πρόσφερες. Αλλά με τη σιωπή, η παρουσία σου γίνεται σπάνια και το ανθρώπινο ένστικτο δουλεύει πάντα το συνεχές γίνεται αόρατο. Η σιωπή σου δεν είναι κενότητα. Είναι σπανιότητα. Και η σπανιότητα ξυπνά επιθυμία με τρόπους που οι λέξεις ποτέ δεν θα μπορούσαν. Ξαναδιαβάζουν τις παλιές συνομιλίες, αναπολούν στιγμές, ξαναβιώνουν με κάθε στιγμή τη σιωπή σου. Και με κάθε δευτερόλεπτο σιωπής, η επιθυμία τους μεγαλώνει. Η σιωπή δεν σε κάνει αξέχαστο, σε κάνει σεβαστό. Δείχνει ότι δεν είσαι απεγνωσμένος, ότι δεν είσαι διαθέσιμος κατά απέτηση. Η σιωπή σου δείχνει ότι είσαι το βραβείο. Αφήστε αυτή τη διαβεβαίωση στα σχόλια τώρα. Η σιωπή μου πολλαπλασιάζει την αξία μου. Τάση 3. Η σιωπή αποδεικνύει ότι δεν σε χρειάζονται. Ο Μάρκος Αβρίλιος είπε: «Έχεις εξουσία πάνω στο μυαλό σου, όχι σε εξωτερικά γεγονότα. Αν το καταλάβεις αυτό, θα βρεις δύναμη. Τίποτα δεν αποδεικνύει τη δύναμη σου περισσότερο από τη σιωπή. Όταν σταματάς να κυνηγάς, να εξηγείς, να δικαιολογείσαι, στέλνεις ένα μήνυμα δυνατότερο από κάθε λέξη. Δεν σε χρειάζομαι για να υπάρχω. Δεν με ορίζεις. Είμαι ολοκληρωμένος από μόνος μου». Πίστευαν ότι θα λυγίσεις, ότι η ταυτότητά σου θα διαλυόταν χωρίς την έγκριση, την παρουσία ή την προσοχή τους. Αλλά όταν σιωπάς, γκρεμίζεις αυτή την ψευδαίσθηση, στέκεσαι όρθιος στην ανεξαρτησία σου και αυτό τους τρομάζει. Διότι η στιγμή που δείχνεις ότι δεν τους χρειάζεσαι, αποκτάς κάθε εξουσία. Η εξάρτηση είναι αλυσίδες. Η σιωπή είναι ελευθερία. Αντί να απευθύνεσαι σε αυτούς, στρέψε την ενέργειά σου σε κάτι που σε ενδυναμώνει. Διάβασε, γυμνάσου, ξεκίνα ένα έργο, ανέπτυξε μια δεξιότητα. Άφησε τη σιωπή σου να γίνει γέμιση με ανάπτυξη τόσο αδιαμφισβήτητη, ώστε όταν κοιτάξουν πίσω, να δουν ότι έχασαν κάποιον που δεν σταματά, αλλά κάποιος λειτουργεί. Και την επόμενη affirmation άφησε την στα σχόλια. Η σιωπή μου αποδεικνύει ότι μπορώ χωρίς εσένα. 4.
Η σιωπή κερδίζει τον σεβασμό που ποτέ δεν σου έδωσαν, ο Επίκτητος είπε. Αν θέλεις να βελτιωθείς, να είσαι ευχαριστημένος που σε θεωρούν γελίο και ανόητο. Γιατί? Επειδή όποιος σιωπά δεν εκλιπαρεί να κατανοηθεί και μέσα στη σιωπή του επιβάλλει σεβασμό. Όταν αρνείσαι να κυνηγήσεις, να εξηγήσεις και αποχωρείς με αξιοπρέπεια, γίνεσαι απροσπέλαστος. Δεν σε σεβάζεται κανείς τον εκλιπαρούντα. Ο σεβασμός ανήκει σε αυτόν που φεύγει όρθιος, χωρίς χειροκρότημα, χωρίς επιβεβαίωση, χωρίς αποδοχή. Αυτό ακριβώς δημιουργεί η σιωπή σου. Όσο λιγότερα δίνεις, τόσο περισσότερο σε θυμούνται. Η σιωπή σου τους αναγκάζει να σε δουν ως κάποιον με όρια, ως κάποιον που δεν μπορεί να πειραχτεί, ως κάποιον που εκτιμά την αξιοπρέπεια πάνω από φθηνή αποδοχή. Η σιωπή μου επιβάλλει σεβασμό. Αυτή είναι η affirmation που θέλω να αφήσεις στα σχόλια. Το 5. Η σιωπή ανατρέπει τη δυναμική εξουσίας. Ο Σενέκας διακήρυξε: κανένας δεν είναι ελεύθερος αν δεν είναι κύριος του εαυτού του. Η εξουσία δεν ανήκει σε αυτόν που φωνάζει πιο δυνατά. Ανήκει σε αυτόν που χρειάζεται λιγότερο. Και όταν επιλέγεις τη σιωπή, επιστρέφεις τον έλεγχο. Πίστευαν ότι σε είχαν, ότι πάντα θα έφευγες πίσω, θα εξηγούσες, θα καθησύχαζες. Αλλά με τη σιωπή το έδαφος